Μακνίλ. Αναμένουμε την αντίδραση του Άρη, αν υπάρχει, και καταρχάς αν του επιτρέπει ο Παναθηναϊκός να υπάρξει. Παπαγιάννης κατέβασε τους διακόπτες πολύ ψηλά, πολύ επιβλητικά. Όχι ένα παιχνίδι πρωταθλήματος απέναντι σε ομάδες της τρίτης και της τέταρτης διαλογής. Θαυμάστε τον Γιώργο Παπαγιάννη. Τον μπλοκ πάρα πολύ ψηλά. Ο Παύλοβιτς πήγε στο σίδερο. Επί της ουσίας με μια τέτοια ζώνη που δεν είναι ιδιαίτερα ενεργητική, παίζεις με το μυαλό του αντιπάλου. Κι άλλο τρομερό μπλοκ από τον Γιώργο Παπαγιάννη. Νομίζω ότι βιάστηκε να πασάρει ο Παύλοβιτς στον Φώτσι. Ήταν ήδη κλεισμένος. Για κοιτάξτε εδώ τι θα βλέπουμε για τα επόμενα 15 χρόνια ως ελληνικό μπάσκετ. Φώτσης για 3. Και αυτό μέσα, η διαφορά πάνω από τους 20 για πρώτη φορά. 67-40. Ανανεώνει την επίθεση, 10 δευτερόλεπτα για τον Άρη. Μακνίλ, τάπα τρομερή από τον Παπαγιάννη, νούμερο 3 παρακαλώ. Και ακούστε το χειροκρότημα για το μικρό. Είναι όλο δικό του και από τον πάγκο όρθιο. Για να ξαναδούμε. Κάτι έλεγες για timing, κάτι έλεγες για... Νωρίτερα. Χρήστο, για πες το ενδιαφέρον αυτό που επισημαίνεις. Τρομερή φάση στο μεταξύ και assist Χαραλαμπόπουλου. Ο ένας έφηβος σερβίρης. Μάλιστα. Και ενώ ξαναβλέπουμε την τριγωνομετρία. Ομολογώ ότι well, and likewise, Geese comes up with 4-on-1 break here. Got to come up with that one. Fielden just gives the front row. Smith has to take the tough two, buries it on the buzzer. Nikos, in spite of pretty much controlling this first half, still only needed by 2. Diamantidis looks inside, goes upstairs for the alley-oop.